Την κλήρωση των play-off περιμένουν στον Ολυμπιακό Βόλο. Όπως όλα δείχνουν, αναμένεται να ξεκινήσουν τα παιχνίδια αυτά το Σαββατοκύριακο 25 με 26 Απριλίου. Σίγουρα το πρόγραμμα παρουσιάζει μεγάλο ενδιαφέρον και με αγωνία οι ποδοσφαιριστές της βολιώτικης ομάδας περιμένουν να το δουν. Ο Δημήτρης Ελευθερόπουλος πιστεύει στην ομάδα του πως μπορεί να κάνει την υπέρβαση και να είναι εκείνη που θα πανηγυρίσει στο τέλος το εισιτήριο της ανόδου στη Super League. Βέβαια, η βολιώτικη ομάδα ξεκινά με αριθμητικό μειονέκτημα καθώς δεν έχει βαθμό στην ειδική βαθμολογία. Υπάρχει όμως η πίστη πως οι Ηρακλής και ΑΕΚ θα χάσουν βαθμούς και αυτό μπορούν να το εκμεταλλευτούν οι Ερυθρόλευκοι. Αισιόδοξος εμφανίστηκε και ο αντιπρόεδρος της ΠΑΕ Ολυμπιακός Βόλου Γιώργος Τόρης, ο οποίος ανέφερε πως θα παίξει σημαντικό ρόλο η κλήρωση και με ποια σειρά θα αντιμετωπίσει ο Ολυμπιακός Βόλου τις υπόλοιπες ομάδες. Ενώ επίσης δήλωσε πως θα είναι κρίσιμα τα δύο παιχνίδια με τον Ηρακλή, τα οποία οφείλει η ομάδα του να κερδίσει. Στα αγωνιστικά, οι ποδοσφαιριστές του Δημήτρη Ελευθερόπουλου επέστρεψαν χθες στις προπονήσεις, με τον Κώστα Μπάρμπα να έχει ξεπεράσει τον τραυματισμό του και να μετέχει κανονικά σε αυτές.